φυσικά πάνω στον Αμερικανό. Παναθηναϊκού το καινούριο. Στα 6 δευτερόλεπτα για την λήξη του Παναθηναϊκού. Και αυτός είναι ο Κιλπάτρικ. Γιάννη Τζανετή, θα ήταν ωραίο να το ξαναδούμε. Αυτός είναι ο Κιλπάτρικ, αλλά μετά τη φάση να δείχνει ότι μπορεί να παίξει εξαιρετικά και άμυνα διέβλεψε τη φάση. Εδώ είναι ο Κιλπάτρικ με ψηλό αντίπαλο. Θα τον πάει στα πόδια ή θα δώσει πάσα. Προτιμάει την πάσα στον Παπαγιάννη. Και πάλι Κιλπάτρικ με ψηλούς αντιπάλους. Σουτάρει για 3 μέσα. Ίσως και φάουλ. Ο Παπαγιάννης που δουλεύει φέτος. Δουλεύει σκληρά. Αυτό φαίνεται και στο σώμα του. Κιλπάτρικ. Να το στους 7 πόντους γρήγορα. Αλλά ένας forward. Κιλπάτρικ βγαίνει από τα screen, σουτάρει μέσα. Μητογλου. Αστοχή. Μαζεύει ο Λάς με το επιθετικό. Κιλπάτρικ πατάει γερά. Κάντε πιάστε τον. Όταν βάλει πλάτη έναν αντίπαλο δεν πιάνεται, δεν κόβεται. Είναι πολύ δυνατός, έχει πολύ δυνατό πάτημα. Στέκεται στον αέρα. Ο Παπαπέτρου κόβει αυτή την baseline πάσα. Παπάς. Αμιλά ο Τόμας με τον αντίπαλο που Γιούκας μπορούσε να σουτάρει από εκεί. Κιλπάτρικ μέσα και αυτό, φίλες και φίλοι. Σον Κιλπάτρικ στους 17 σε 11 λεπτά αγώνα. 3 και 16. Του Γιαννίτης Μπαμπά σε ρόλο playmaker. Κιλπάτρικ στην κορυφή με ψηλότερο αντίπαλο. Σταυρωτές, διαβάζει τον αντίπαλο, τον παίζει στα πόδια, σουτάρει και αυτό μέσα. 43-65 σε ένα show Κιλπάτρικ. 20 πόντι σε 12,5 λεπτά, κυρίες και κύριοι. Κοιτάξτε εδώ, έχει παίξει στα πόδια του Τζιαράκη. Τη ματάκι πίσω, ο Τσιάρας, ο Γιαννίτης. Από μακριά ο Washington, αστοχή, μαζεύει ο Τόμας.